Βαγγέλης Χολέβας. Το δεύτερο ζευγάρι είναι ο ηθοποιός Νίκος Αναδιώτης και η ντάμα του Αναστασία Δρακά. Τρίτο ζευγάρι η ηθοποιός Βάσια Τριφίλη και ο καβαλιέρος της Δημήτρης Φωκάς. Το τέταρτο ζευγάρι είναι η ηθοποιός Ντορέτα Παπαδημητρίου και ο καβαλιέρος της Παύλος Μανογιαννάκης. Το πέμπτο ζευγάρι είναι ο ηθοποιός Γιάννης Αϊβάζης και η ντάμα του Ευτυχία Μαρκετάκη. Το έκτο ζευγάρι είναι η θεασάρχης και θεατρική παραγωγός Βάνα Μπάρβα και ο καβαλιέρος της Θοδωρής Παναγάκος. Το έβδομο ζευγάρι είναι ο ηθοποιός και συγγραφέας Κώστας Προμίδας και η ντάμα του Άννα Πολύζου. Το όγδοο ζευγάρι είναι η παρουσιάστρια Λάουρα Νάργες και ο καβαλιέρος της Γιάννης Τσερκίνης. Ένατο ζευγάρι ο παρουσιαστής και αρχιτέκτονας Σπύρος Σούρης και η ντάμα του Μαρία Αντιμισάρη. Το δέκατο ζευγάρι είναι η παρουσιάστρια και ραδιοφωνική παραγωγός Έλενα Παπαβασιλείου και ο καβαλιέρος της Ηλίας Μπούτσης. Το ενδέκατο ζευγάρι είναι ο τραγουδιστής Γιώργος Τσαλίκης και η ντάμα του Έμιλη Ματθεακάκη. Το δωδέκατο ζευγάρι είναι η παρουσιάστρια και ραδιοφωνική παραγωγός Νικολέτα Ράλη και ο καβαλιέρος της Γιούρι Δημητρόβ. Το 13ο ζευγάρι είναι ο τραγουδιστής Ηλίας Βρετός και η ντάμα του Κλόντια Αναστόγια. Και 14ο ζευγάρι είναι η τραγουδίστρια και ραδιοφωνική παραγωγός Μαριάντα Πιερίδου και ο καβαλιέρος της Διονύσης Βάγγελης.